Γεια σας. Λοιπόν, ξεκινάω νέο κανάλι. Έκανα ένα βίντεο πριν, αλλά ήταν αποτυχημένο. Δηλαδή είχε πάθει κάτι ο ήχος και μου είχε σπάσει τα νεύρα. Και εντάξει, τώρα θα αρχίσουμε νέο κανάλι όπως είπα πριν. Με βοήθησε ο Σουμπλάκι Γύρω Gamer. Πηγαίνετε και κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share ή κάτι τέτοιο. Μην κάνετε dislike. Καλά κάντε άμα σας αρέσει. Λοιπόν, παίζει διάφορα παιχνίδια, κάνει try not loud, challenge και αυτό θα κάνουμε και εμείς μαζί με gaming. Έχουμε ανεβάσει ήδη είναι δίπλα μου στο Blacky Hero Gamer. Ναι. Έχουμε ανεβάσει ήδη ένα στο κανάλι μου. Και τώρα έφτιαξα δικό μου κανάλι. Ελπίζω να σας αρέσει. Έχει 4 subscribers από έναν φίλο μας και τον δύο που χακάρει accounts. Για να λόγω δεν θα σας πω ποιος είναι. Είναι ένας YouTuber με 4.000 subscribers. Τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, έχει 26 subscribers και έχει ανεβάσει τόσα βίντεο. Είναι λίγο κρίμα να έχει τόσους λίγους και να έχει ανεβάσει πάνω από 115 βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Εντάξει, γεια σας. Περιμένε. Ωραίο,